Μαρίζα και πίσω από την κάμερα κάθεται ο Γεράσιμος. Λοιπόν, φτιάξαμε ένα αυτόματο αντικλεπτικό σύστημα στο οποίο υπάρχουν φώτα με χρονοδιακόπτες. Άρα, όταν ο ανιχνευτής φωτός ανιχνεύσει σκοτάδι, τότε τα φώτα θα ανάψουν με τη σειρά το καθένα και θα φαίνεται λες και ένας άνθρωπος κινείται μέσα στο σπίτι, το οποίο αποτρέπει τυχόν ληστές να το διαρρήξουν. Και τη διευθύντριά μας Άντε Χαλαζιά. Επίσης, θα θέλαμε να πούμε ένα τεράστιο ευχαριστώ για τις γνώσεις που μας προσέφεραν. Τα υλικά και τα εξαρτήματα. Και τη δυνατότητα να συμμετέχουμε